Και καθώς τώρα κάνω αυτά τα βιντεάκια για να απαντήσω σε ερωτήσεις οι οποίες μου κάνουν αρκετά συχνά, θα δούμε και μια άλλη ερώτηση η οποία μου κάνουν να χρησιμοποιήσω flash ή όχι. Το flash είναι μια κατηγορία από μόνος του, δηλαδή χρειάζεσαι αρκετές γνώσεις για να μπορέσεις να το χρησιμοποιήσεις σωστά. Και εκτός από τις αντανακλάσεις, με τη χρήση του flash θα έχεις και σκιές οι οποίες θα εμφανιστούν. Βέβαια εξαρτάται και από την περίπτωση. Πήγες σε μια βάπτιση, flash δεν χρησιμοποιείς ποτέ. Για τον απλό στο λόγο ότι έχεις ένα βρέφος, το οποίο τα μάτια δεν έχουν αναπτυχθεί σχεδόν καθόλου, επομένως δεν μπορείς συνέχεια να το κάνεις έτσι, γιατί μπορεί να πάθει μόνιμη ζημιά. Και εκτός αυτού, γενικά flash, οπουδήποτε και αν πας, σου αρέσει να το κάνω αυτό. Στέλνει έτσι. Σε μια φάση μπορεί να γίνει αυτό 100-200 φορές. Σίγουρα είναι κάτι το οποίο δεν σου αρέσει. Το flash γενικά το χρησιμοποιούμε και για άλλους λόγους. Π.χ. όταν βγάζεις φωτογραφία με flash ένα πορτρέτο και έχεις το flash στα μάτια του άλλου κατευθείαν, το πρόσωπο του χάνει το χρώμα το οποίο έχει. Αποκτάει το χρώμα το άσπρο στο οποίο έχει το flash. Βέβαια υπάρχουν σίγουρα τεχνικές. Π.χ. μπορείς να το βάλεις το flash έτσι για να αντανακλάται το φως. Πάνω έρχεται κάτω. Ή και κάποια άλλα τα οποία βάζουν κάποια softbox μπροστά. Αλλά γενικά, εφόσον γίνεται, καλό θα είναι, ειδικά άμα δεν έχεις την εμπειρία, το flash να το αποφεύγεις.